σας gamers. Γεια σας gamers, ήθελα... Γεια σας gamers, ήθελα να σας πω τις απαντήσεις από το πρώτο πείτε μου εσείς που ήταν στην αγαπημένο σας παιχνίδι. Οι απαντήσεις είναι Dark Souls 2, είναι Minecraft, GTA, Minecraft και FNAF. Αυτές ήταν οι απαντήσεις του πείτε μου εσείς, το νούμερο 1. Το νούμερο 2 θα βγει στις 15 όχι, τι λέω ρε, 13 16. Τέλος πάντων, δεν ξέρω πότε θα ανεβαστούν. Θα σας στείλω στα comments αυτό το βίντεο και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.